βαστούμε αυτά τα πάνω κάτω, θα κάψουμε όλη την καλοπούλα που φάγαμε. Πόσο έχει πάει? 1,5. 1,5. Βάλε με και εμένα. Ορίστε, να. Εδώ έχω 20 δραχμές. Τι κάνουν αυτοί εκεί κάτω? Όταν ψάχνω δολοφόνο τα παιδιά στο τμήμα βάζουν στοιχήματα για το πόση ώρα θα μου πάρει να τον ανακαλύψω. Συνήθως κερδίζουν αυτοί που ποντάρουν κάτω από 1 ώρα. Τι μου λέτε? Όπως τα ακούτε. Μανιατάκος, παιδί μου, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το υψηλότερο μπετ? Στη 1,5. Εγώ το έχω βάλει. Έβγε, σε βλέπω πλούσιο, διότι κάπου εκεί το υπολογίζω κι εγώ. Ναι, και ο Πάπας θα ζητήσει συγγνώμη για την άλωση της πόλης. Μπορούμε να ποντάρουμε κι εμείς! Μάμα, είχες υποσχεθεί πως θα κόψεις τον τζόγο. Ναι, μωρέ, αυτό σε πείραξε. Εδώ ο κύριος αστυνόμος λέει ότι κάποιος από εμάς είναι στιγνός δολοφόνος και σκότωσε με 8 σφαίρες τον πληθά. Και εσύ κοιτάς τον τζόγο. Κυρία Σαμπάνη, θα σας μαλώσω. Μου κλέβετε κείμενο. Εγώ ποτέ δεν μίλησα για 8 πυροβολισμούς. Δυσφενείς μήπως να επιτρέψουμε στη μητέρα σας να ασχοληθεί συστηματικά με τα παίγνια? Τέτοια έμπνευση πια? Δεν ήταν έμπνευση. Κάπου θα τ' άκουσα. Τι την ακούτε, κυρία αστυνόμε, συλλάβετε την, αυτή θα το έκανε. Όχι, όχι. Έτσι είπαν ένα αριθμό στην τύχη. Συλλάβετε την, κυρία αστυνόμε, να πάμε και σπίτια μας καμιά φορά. Ηρεμήστε, κυρία Καστελάνου. Το ότι η κυρία Σαμπάνη γνωρίζει τον ακριβή αριθμό των σφαιρών που δέχτηκε το θύμα στο σώμα του δεν σημαίνει ότι αυτή είναι και η δολοφόνος. Μα ελάτε τώρα, είναι ολοφάνερο. Καλέ, μόνο από το χτένισμα καταλαβαίνετε. Μπορεί κάλλιστα να σημαίνει ότι γνωρίζει πάρα πολύ καλά το δολοφόνο. Τόσο καλά, ώστε να τον καλύπτει ακόμα και όταν ενοχοποιείται η ίδια. Είστε τουλάχιστον γοητευτικός. Και ποιον από εσάς μπορεί να γνωρίζει τόσο καλά η κυρία Σαμπάνη? Φυσικά την κόρη της. Μα ασφαλώς την κόρη της, εκτός από την κόρη της. Μήπως εσάς, κυρία Καστελάνου? Αυτό σας το ξανάπα. Είστε τρελός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόσα χρόνια έχω μάθει. Όταν με λένε τρελό είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Ευχαριστώ. Δεν έχω καμία σχέση με την κυρία αστυνόμε. Κύριε Σαμπάνη, αξιέπαινη η προσπάθειά σας. Δυστυχώς για εσάς βρισκόμουν στη ρεσεψιόν όταν ήρθατε να επιστήσετε την προσοχή της κυρίας Καστελάνου στο γεγονός ότι ο ζυγκολότης φλερτάρει την άβγαλτη κορούλα σας. Παρακαλώ, ανακαλέστε αμέσως τη λέξη ζυγκολό. Με συγχωρείτε, ναι, ρε, ανακαλώ πάρα αυτό. Μπορείτε να με βοηθήσετε εσείς? Πώς θα χαρακτηρίζατε, ας πούμε, αυτό που κάνετε? Καλά, ζυγκολό. Ή παίζετε τόσο καλά το ζυγκολό ώστε να μας πείσετε όλους? Τι εννοείτε? Δεν εννοώ τίποτα προς το παρόν, ρε. Άρα θεωρείτε ότι η κυρία Καστελάνου είναι ένοχος? Ο κύριος Γρηγοριάδης. Εσείς πάλι πώς καταλήξατε σε αυτό το συμπέρασμα, βρε αδερφέ? Μα πώς? Μόλις λίγο πριν μας είπατε ότι η κυρία Σαμπάνη ή δεν έκανε το φόνο ή καλύπτει το δολοφόνο. Επίσης μας είπατε ότι η κυρία Σαμπάνη με την κυρία Καστελάνου γνωρίζονται πάρα πολύ καλά και προσπαθούν να μας πείσουν για το αντίθετο. Μα φίλτατε, η κυρία Σαμπάνη με την κυρία Καστελάνου δεν είναι οι μόνοι απόψινοί καλεσμένοι που γνωρίζονται πάρα πολύ καλά και προσπαθούν να μας πείσουν για το αντίθετο. Κάπου καλά το πάει ο τύπος. Αλλά πού? Ο κύριος Καλογερόπουλος, φερειπίν, ακροδεξιών πεποιθήσεων, στην πραγματικότητα είναι ενεργό μέλος της ΕΔΑ και ονομάζεται Ιωάννης, Γιάννης Βερίκιος. Τίποτα. Από αύριο θα ζητάω ταυτότητες. Ναι, εκτός από τις περιπτώσεις που δεν είναι απαραίτητο, αγαθοκλή μου. Τι εννοείτε, κυρία αστυνόμη μου? Εννοώ όταν γνωρίζεις κάποιον πολύ καλά, δεν χρειάζεται να ζητήσεις ταυτότητα. Δεν σας καταλαβαίνω. Όλα στην ώρα της, αγαθοκλή, όλα στην ώρα της. Μάλιστα. Ο κύριος Βερίκιος, λοιπόν, ο οποίος γνωρίζεται άριστα με τον κύριο Ρίγκα, αφού οι δυο τους στο παρελθόν αγωνίστηκαν για τα δικαιώματα των εργαζομένων στην εταιρεία που εργάζονταν. Ναι, με τον κύριο Ρίγκα γνωριζόμαστε από παλιά, αλλά αυτό δεν έχει καμία σχέση με το φόνο. Α, ναι, θα με τρελάνετε τώρα. Δηλαδή έχουμε μακαρόνια, μπεσαμέλ, κιμά και δεν έχουν σχέση αυτά με το παστίτσιο. Τι λέτε εσείς, Δεσποινής? Τι να σας πω, από κουζίνα δεν ξέρω. Και έτσι όπως σας κόβω, Δεσποινής μου, δεν θα χρειαστεί να μάθετε. Τα προσωπικά σχόλια είναι απαραίτητα. Και βέβαια έχουν σχέση. Η μπεσαμέλ με το παστίτσιο. Όχι με το χαλβά. Τι λέτε κι εσείς, Δεσποινής? Θα στο κόψω εγώ το χούι αυτό, Τελικά είστε σχιζοφρενείς.
Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο να διασκεδάζει τόσο ξέφρενα με ένα φόνο. Τελικά μου είστε τρομερά συμμαθείς. Μου θυμίζετε τον εαυτό μου πριν από 30 χρόνια. Δεν θα παρεξηγηθείτε αν δεν το δεχτώ σαν κομπλιμέντο. Μια συμβουλή. Να απολαμβάνετε ένα καλό φόνο σαν να πρόκειται για το μεγαλύτερο πρωτοχρονιάτικο πάρτι. Ποτέ δεν ξέρετε τι εκπλήξεις μπορεί να σας φυλάξει. Θα πάει πολύ μακριά όλο αυτό. Η κυρία Καστελάνου έχει απόλυτο δίκιο. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να συντομεύσω. Θα αποσυρθώ για λίγο στο κόκκινο δωμάτιο. Φεύγετε κιόλας. Πάνω που είχατε αρχίσει να ξεφεύγετε τελείως. Και εμείς πώς θα διασκεδάσουμε? Μα μην ανησυχείτε, για λίγο θα λείψω. Θα κατέβω πάλι να σας αποκαλύψω το όνομα του δολοφόνου. Τι, Μανιατάκο. Μανιατάκο, παιδί μου, μέχρι να επιστρέψω θα ήθελα να ξαναβρω εδώ μόνο τους εξής. Την κυρία Καστελάνου με το συνοδό της, την κυρία Σαμπάνη με την κορούλα της, τον κύριο Παριανό ασφαλώς, τον κύριο Βερίκιο, τον κύριο Ρίγκα και τον Αγαθοκλή οπωσδήποτε, τον Άρη και τον κύριο Ρέτζη. Και τον κύριο Γρηγοριάδη. Συγγνώμη, εάν μείνει ο κύριος Γρηγοριάδης, θα ήθελα να μείνω κι εγώ, αν δεν σας πειράζει. Μα τι να μας πειράζει, τιμή μας, τι λέτε. Οι υπόλοιποι, παρακαλώ. Θα ήθελα να μας εγκαταλείψετε ταχύτατα με τις καλύτερες ευχές μας για μια καλή χρονιά. Αρχιφύλαξη, παιδί μου, αν θέλει να φύγει και κανένας άλλος, να τον εμποδίσεις. Πώς θα του σταματήσω, κύριε αστυνόμη μου? Είναι υπέρτερες οι δυνάμεις των καλεσμένων. Να χρησιμοποιείς το όπλο σου, Μανιατάκο. Εγώ σας τα λέω όλα εδώ μέσα, παιδί μου. Μάλιστα, κύριε αστυνόμε. Παιδί μου, στα πόδια. Κοίτα, μη σκοτώσεις κανένα πρωτοχρονιάτικα, γιατί μετά πρέπει να το κάνεις όλο το χρόνο. Πόσοι είμαστε στην Αθήνα? 400.000. Θα μείνει έρημη πόλης. Λοιπόν, au revoir. Είστε επανειδήν. Είστε επανειδήν. Εγώ όργανο. Φεύγω από εδώ μέσα. Κατάλαβες? Και μην τολμήσετε με πυροβολή στα πόδια. Οι δικηγόροι μου θα σου κάνουν μήνυση. Θα σαπίσει στη φυλακή. Το βλέπετε αυτό το χέρι? Ναι. Βλέπετε σταθερότητα, έλεγχο και σιγουριά? Ναι. Λοιπόν, εγώ πυροβολώ με το άλλο.